σχόλιο για τα όρημα κανονιστικά πλαίσια. Θέλω να σας ρωτήσω αν θεωρείτε ότι η Ελλάδα μπορεί να φτάσει την υπόλοιπη Ευρώπη στο κομμάτι του ESG, πόσο μεγάλη είναι η ψαλίδα και αν όντως έχει αρχίσει να καλλιεργείται η κατάλληλη κουλτούρα ή αν οι εταιρείες το κάνουν γιατί το κάνει ο ανταγωνισμός, γιατί θεωρούν ότι δεν θα πάρουν χρηματοδότηση, γιατί είναι ένα επικοινωνιακό αφήγημα με το οποίο θέλουν να βγουν και να φτιάξουν την εικόνα τους. Βλέπουμε στις ελληνικές εταιρείες να μην υπάρχει κατάλληλη επάνδρωση, θα έλεγα, να μην είναι επανδρωμένες κατάλληλα και αυτό δημιουργεί μια κουλτούρα να το βλέπουν σαν υποχρέωση, γιατί αυτό που κάνουν είναι ότι δεν έχουν dedicated άτομα στο χώρο του ESG της διαχείρισης, πάνε αποσπασματικά. Άρα ξεκλέβουν χρόνο από τα διάφορα τμήματα για να συμβάλλουν στην διαχείριση του ESG. Αυτό... Και θα έρθω εγώ να ρωτήσω εδώ. Ωραία, έστω ότι έχουμε καταρτήσει την κατάλληλη στρατηγική ESG, τα έχουμε βρει όλα, ξέρουμε την κατεύθυνση προς την οποία πηγαίνουμε. Ποιανού ευθύνη είναι να την υλοποιήσει? Είναι θέμα marketing, είναι HR, είναι compliance, γιατί το μπαλάκι πηγαίνει πέρα δόθε και στο τέλος δεν γίνεται δουλειά, κυρία Τσιαδή. Ναι, σωστά. Συνήθως και εκείνη η δυσκολία για εμάς που είμαστε σύμβουλοι επιχειρήσεων, όπου ετοιμάζουμε τη στρατηγική, συνήθως με τη διοίκηση και με κάποιους ανθρώπους που γίνονται engaged στο έργο και στη συνέχεια μένουν στα συρτάρια. Γιατί το αναλαμβάνει το πιο εύκολο τμήμα, το marketing, κλασικά, παραδοσιακά. Ποιος θα το κάνει αυτό το καινούριο? Το marketing. Στις πιο εξελιγμένες περιπτώσεις είναι λίγο το compliance, που κάτι καταλαβαίνει ο άνθρωπος γιατί έχει κάνει και κάποια ISO, όπου βέβαια το ESG χρειάζεται να γνωρίζεις από νομικά θέματα, HR, environmental, τα πάντα, που σημαίνει ότι όποιος και να το αναλάβει τελικά κάπου κολλάει. Και αυτή είναι η δυσκολία, ότι σήμερα, όπως και σε άλλες περιπτώσεις, δεν υπάρχει κατάλληλο προσωπικό το οποίο να μπορεί να υλοποιήσει το έργο. Άρα προς το παρόν δεν υπάρχει η κατάλληλη ιδιότητα, το επάγγελμα, που να πούμε ότι αυτός ο άνθρωπος θα αναλάβει αυτό, ή δεν υπάρχει εκπαίδευση? Κανένα από τα δύο. Και αυτή τη στιγμή είναι ότι, ωραία, βάζεις κάποιον να εκπαιδευτεί σε τι από όλα τα κομμάτια. Δηλαδή, αναφέρθηκε πριν ESG. Το G είναι legal. Το S είναι HR, πολύ μεγάλο κομμάτι, marketing και οτιδήποτε άλλο. Και μετά έχεις το environmental, το οποίο είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν να κάνουν χημική, οτιδήποτε. Πώς μπορείς να φτιάξεις ένα course, στο οποίο θα πεις ότι, παιδιά, θα κάνω ένα course 4 έτη και θα σου μάθω λίγο απ' όλα. Δεν γίνεται. Άρα, με τα υφιστάμενα δεδομένα, ποια τμήματα θα μπορούσαν να συνεργαστούν για να έχουμε στην παρούσα φάση το επιθυμητό αποτέλεσμα? Υπάρχουν, για παράδειγμα, το Πανεπιστήμιο Πειραιώς έχει course το οποίο είναι πάνω στο κομμάτι της βιώσιμης ανάπτυξης. Αυτό όμως που χρειάζεται είναι όποιος μπαίνει σε αυτό το ρυθμό που ονομάζεται ESG, χρειάζεται να εκπαιδεύεται συνεχώς με short certifications πάνω σε διάφορα issues τα οποία έχουν να κάνουν μέσα από το ESG. Στην παρούσα φάση, στην ελληνική αγορά, τι είδους εργαλεία υπάρχουν διαθέσιμα για τις επιχειρήσεις που θέλουν να επενδύσουν σε αυτά? Δεν ξέρω αν πρέπει να πούμε τι είδους εργαλεία υπάρχουν στην ελληνική αγορά ή γενικότερα στην αγορά, γιατί είμαστε μέρος της παγκόσμιας αγοράς και νομίζω ότι ό,τι εργαλεία υπάρχουν εδώ υπάρχουν και λίγο και στη γειτονιά μας και παρά έξω. Αυτό που βλέπουμε εμείς, και δεν σημαίνει ότι αυτό είναι 100% σωστό, είναι ότι μπορούμε να δούμε τα εργαλεία σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Το ένα είδος εργαλείο, μάλλον η κατηγορία 1, αφορά εργαλεία που ασχολούνται πάρα πολύ με το scoring, με τη βαθμολόγηση των επιχειρήσεων, σύμφωνα με τα δεδομένα που συλλέγονται, με τις αναφορές που έχουν οι επιχειρήσεις, με τα κανονιστικά πλαίσια και ούτω καθεξής. Αυτά τα εργαλεία κατά βάση απευθύνονται σε χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, τα οποία χρειάζεται να αξιολογήσουν εταιρείες, και βλέπουμε και μια δεύτερη κατηγορία, στην οποία προσπαθούμε να έχουμε και εμείς μια καλή παρουσία, που είναι η κατηγορία εξορθολογισμού της διαχείρισης του ESG, που σημαίνει το ESG, μιλάμε για ESG data και ESG reporting, τα δύο βασικά στοιχεία του ESG. ESG data σημαίνει συλλογή, αυτοματοποίηση στη συλλογή, μεγάλο πρόβλημα για τις εταιρείες, αυτοματοποίηση στην ανάλυση τους και αυτοματοποίηση στην παραγωγή των αναφορών που χρειάζονται. Εάν γίνουν όλα αυτά,
με τα κατάλληλα εργαλεία, τότε πάμε πίσω λιγάκι εκεί που ρωτήσαμε αν το βλέπουμε σαν υποχρέωση ή σαν ένα εργαλείο πραγματικό ανάπτυξης. Ακριβώς, που αυτόματα απαντάει και στο πρόβλημα που έχουν οι εταιρείες για την επάνδρωσή τους, που σημαίνει ότι χρειάζονται αυτού του είδους τα εργαλεία για να απλοποιήσουν τη διαχείριση. Λίγες εταιρείες έχουν την οικονομική δυνατότητα να αποκτήσουν αυτά τα εργαλεία, πράγμα που σημαίνει ότι μεγαλώνει η ψαλίδα μεταξύ των μεγάλων και των μικρών επιχειρήσεων. Μπορεί να επιτευχθεί αυτός ο λεγόμενος εκδημοκρατισμός σε ό,τι αφορά την πρόσβαση στα εργαλεία που βοηθούν στο να καταρτήσει κάποιο στρατηγική ESG. Και αναφέρομαι στους μικρομεσαίους, γιατί οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι και το 90% των επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Κοιτάξτε, δεν είμαι σίγουρος ότι το κόστος για αυτά τα εργαλεία είναι απαγορευτικό ακόμα και για μικρομεσαίες εταιρείες. Όχι, αλλά σίγουρα δεν είναι ψηλά στη λίστα τους όταν, ας πούμε, έχουν να αντιμετωπίσουν το υψηλό ενεργειακό κόστος, μεταφορικά, πρώτες ύλες. Άρα, εν πρώτης, πρέπει να αρχίσουν... Φορολογία. Σίγουρα. Εν πρώτης, πρέπει να αρχίσουν από το τι τους ενδιαφέρει. Ας πάρουμε τις μικρές εταιρείες, γιατί για τις μεγάλες είναι δεδομένα λίγο πολύ τα πράγματα. Έχουν μεγάλο impact στο κλίμα, μεγάλο impact στην κοινωνία, στην οικονομία. Ας πάρουμε λίγο τις μικρομεσαίες εταιρείες. Οι μικρομεσαίες εταιρείες πρέπει πρώτα απ' όλα να αρχίσουν με μία θεώρηση των δικτών απόδοσης που είναι πολύ σημαντικές για αυτούς. Πολλές φορές αυτά πηγάζουν μέσα από κάποια συστήματα που ήδη πρέπει να έχουν, συστήματα ποιότητας, και το θέμα εδώ πέρα είναι τι resources δίνουν για να διαχειρίζονται αυτά τα συστήματα. Εάν έχει αποφασίσει μια εταιρεία ότι πρέπει να παρακολουθήσει αυτούς τους δείκτες βιωσιμότητας, τότε είναι πάρα πολύ πιθανόν να διαπιστώσει πολύ εύκολα, ότι το έξοδο για ένα τέτοιο εργαλείο είναι πολύ πιο μικρό από τα ωφέλη που θα έχει από το overhead, από γενικά την ουσιαστική εφαρμογή της ESG στρατηγικής τους. Επιστρέφω στην κυρία Τσιαδή και πάμε λίγο στην αντίπερα όχθη, σε αυτούς που επιβάλλουν τους κανόνες. Γιατί, ακόμη και αν μια εταιρεία μπαίνει στη λογική να επενδύσει στο κομμάτι του ESG και το κάνει είτε για τη χρηματοδότηση είτε για να φτιάξει την εικόνα της, εμείς κρατάμε το θετικό αποτέλεσμα ότι κάνει κάτι καλύτερο για το περιβάλλον, για τους ανθρώπους της, για την κοινωνία στην οποία δραστηριοποιείται. Υπάρχουν ωστόσο παράπονα ότι αυτοί που επιβάλλουν τους κανόνες δεν έχουν και την κατάλληλη γνώση. Αναφέρομαι στο EU Taxonomy και ότι στο τέλος οι εταιρείες, ενώ ζητούν τη βοήθεια των φορέων, τους πετάνε το μπαλάκι και το λογαριασμό καλεί να πληρώσει η εταιρεία και ο τελικός καταναλωτής. Ισχύει αυτό? Το φαινόμενο που αντιμετωπίζουμε σήμερα είναι το εξής. Πας σε μια τράπεζα να πάρεις μια χρηματοδότηση και σου έρχεται και ένα αρχείο Excel, αυτή τη στιγμή, από τις 4 μεγάλες συστημικές, το οποίο σου λέει συμπλήρωση στοιχεία ESG. Όπου καλείσαι και μιλάς με τον υπεύθυνο στην τράπεζα και λες, πολύ ωραία, μπορείς να μου δώσεις κάποιες κατευθύνσεις? Όχι, δεν μπορώ, θα πρέπει να βρεις ένα σύμβουλο να το κάνει. Ισχύει αυτό σήμερα. Είναι πραγματικά cases που τα βλέπουμε καθημερινά. Είμαστε σε μία... Και έτσι έχουμε δουλειά κι εμείς. Είναι δύσκολο, γιατί γελάμε, αλλά η αλήθεια είναι ότι μιλάμε για πολύ μεγάλο αριθμό εγγεγραμμένων εταιριών στο γεμί, που σημαίνει ότι δεν μπορείς να τις εξυπηρετήσεις. Όντως, γίνεται ακριβό. Ακριβό επίσης θα πω ότι όταν εγώ θα μπω σε μια εταιρεία σαν σύμβουλος και θα τους πω ότι, παιδιά, πάρα πολύ ωραία, πρέπει να βάλουμε στόχους για να μετρήσουμε ανθρακικό αποτύπωμα ή το ενεργειακό σας αποτύπωμα. Υπάρχει το ότι, παίρνω τον λογαριασμό της ΔΕΗ και το κάνω. Και υπάρχει βέβαια και πιο επαγγελματικός τρόπος, όπως είναι η Yondivo. Όταν λοιπόν εγώ θα πω στην εταιρεία ότι, παιδιά, πρέπει να πάμε στη Yondivo και να μας πει πραγματικά πώς θα το κάνουμε, σου λέει, μα αυτό είναι ένα κόστος. Είμαστε σε εκείνη τη μεταβατική περίοδο που όντως το ESG έχει ένα κόστος. Αλλά το θετικό πρόσημο που θα έχει σε όλα τα επίπεδα είναι κάτι το οποίο ο επιχειρηματίας θα πρέπει να το αξιολογήσει και να αποφασίσει ποια στρατηγική θέλει να ακολουθήσει. Η στρατηγική ESG σήμερα, η αλήθεια είναι ότι για να την υλοποιήσεις έχει ένα κόστος.